Καλημέρα. Έχει έρθει να πούμε τα δόντια μας και να ετοιμαστούμε για δουλειά. Η ώρα είναι 6:30. Ναι. Το ωράριο το σημερινό είναι 7:30 με 5 στη μονάδα νεογνών και γενικά η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να πω ότι αισθάνομαι full ξεκούραστη, γιατί σήμερα είναι Δευτέρα και την Παρασκευή και το Σάββατο το βράδυ είχα δουλέψει νυχτερινή βάρδια που είναι από τις 5:30 μέχρι τις 7-7:30. Οπότε στην ουσία Σάββατο είχα πάει στη δουλειά στις 5:30 το απόγευμα και χτες Κυριακή πρωί έφυγα κατά τις 7 και κάτι και μετά έπρεπε να κοιμηθώ λίγο, αλλά όχι πολύ, γιατί έπρεπε να ξανακοιμηθώ και χτες το βράδυ. Και τώρα στην ουσία είναι Δευτέρα και πρέπει να πάω πάλι στη δουλειά. Ναι. Επίσης, πολλοί έχετε ζητήσει βίντεο σχετικά με την Αμερική και πληροφορίες για την ειδικότητα εδώ και το πώς κάνεις ειδικότητα και όλα αυτά. Και σας το υπόσχομαι θα το κάνω όντως. Οπότε γράψτε τις ερωτήσεις από κάτω. Σχετικά με την ειδικότητα στην Αμερική και τη διαδικασία για να κάνεις ειδικότητα εδώ, ή επίσης με την ειδικότητα της παιδιατρικής ή την ειδικότητα της νεογνολογίας που κάνω τώρα, και θα φροντίσω να σας απαντήσω σε ένα επόμενο βίντεο. Έτοιμοι. Ήρθε να φτιάξουμε τον πρωινό καφέ που, όπως είπα, είναι εντελώς απαραίτητος προκειμένου να πάμε στη δουλειά σήμερα. Έχω αυτή την κούπα που μου είχε πάρει μία από τις attendings, από τους γιατρούς που μας επιβλέπουν, που γράφει πάνω το όνομά μου. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτό. Θα προετοιμάσουμε το φαγητό που θα φάω για μεσημεριανό στη δουλειά. Είχα μαγειρεύσει χτες το βράδυ μπουκιές μπριζόλες και γλυκοπατάτες, οπότε θα τα βάλουμε στο τάπερ για να τα φάω αργότερα. Δεν φαίνεται πολύ όμορφο στην όψη, αλλά είναι νόστιμο και θρεπτικό, οπότε αυτό θα πάμε για μεσημεριανό. Μόλις μπήκα στο μάξι, η ώρα είναι 7 και 9 και ξεκινάμε για δουλειά. Λοιπόν, τώρα βρίσκομαι στο γραφείο που καθόμαστε σαν fellows και θα φάω πολύ γρήγορα το πρωινό αυτά τα αυγά που έφτιαξα νωρίτερα, πρωτού αρχίσει η πολλή δουλειά. Στην ουσία, σε αυτό το ρόλο που είμαι αυτή την εβδομάδα, δεν κάνω επίσκεψη στους ασθενείς, αλλά έχω κάποιους άλλους υποστηρικτικούς ρόλους. Αρχικά πηγαίνω σε όλες τις γεννήσεις που είναι... Λοιπόν, sorry, σας εξηγούσα τι κάνω, ποιος είναι ο ρόλος μου αυτή την εβδομάδα, αλλά έπρεπε να διακόψω γιατί είχα να επιλύσω ένα πρόβλημα. Αλλά στην ουσία αυτή την εβδομάδα θα κάνω διάφορα πράγματα. Πρώτον, εδώ όποιες μητέρες έρχονται και πρόκειται να γεννήσουν προώρα, ή άμα υπάρχει κάποια ανομαλία, είτε καρδιακή ή κάποιο άλλο πρόβλημα στο μωρό, και πιστεύουμε ότι το μωρό θα χρειαστεί εντατική νεογνών, πριν καν γεννηθεί το μωρό, συναντιόμαστε με τους γονείς, προκειμένου να τους εξηγήσουμε πρώτον το ρόλο που θα έχουμε στη γέννα του μωρού και πώς θα βοηθήσουμε το μωρό όταν γεννηθεί, καθώς και πώς θα είναι η εισαγωγή του στην εντατική νεογνών και γενικά ποια θα είναι η πορεία του όσο θα είναι στην εντατική. Οπότε κάνουμε αυτές τις συζητήσεις μαζί τους, αυτά τα consults όπως τα λέμε, οπότε αυτό είναι ένα από τα πράγματα που κάνουμε. Ο άλλος ρόλος που έχω αυτή την εβδομάδα είναι να πηγαίνω σε όλες τις γεννήσεις, οι οποίες
είναι αυξημένου ρίσκου και αυξημένης πιθανότητας να εισαχθούν στην εντατική νεογνών. Και συγκεκριμένα, γενικά εδώ όλα τα μωρά που είναι γεννημένα πριν από 35 εβδομάδες εισάγονται στην εντατική νεογνών, αλλά ειδικά σε αυτά που είναι πολύ μικρά, που έχουν γεννηθεί πριν από τις 32 εβδομάδες, χρειάζεται να είμαι εκεί παρούσα σαν φέλο. Οπότε σε όλα τα μωρά που είναι πολύ πρόωρα πριν από 32 εβδομάδες είμαι εκεί για να επιβλέπω αυτή την μετάβαση από την ενδομήτριο ζωή στον έξω κόσμο, καθώς και άλλες γεννήσεις που και πάλι που έχουν κάποιες γενετικές ανομαλίες, είτε αυτό είναι κάποια καρδιακή ανομαλία, είτε είναι συγκινείται φυσματοκύλι, είναι κάποια ανομαλία ανατομική στο πεπτικό του σύστημα, γαστρόσχηση, ομφαλοκύλες, όλα αυτά. Επίσης, βοηθάω στη μονάδα άμα χρειαστούν κάποια procedures, ας πούμε, άμα χρειαστεί να βάλουμε κάποια γραμμή, άμα χρειαστεί να διασωληνώσουμε κάποιο μωρό, να βάλουμε θωρακικό σωλήνα, όλα αυτά τα κάνω εγώ. Και επίσης βοηθάω άμα είναι πολύ busy με άλλα θέματα και ας πούμε ένα μωρό είναι πολύ άρρωστο και χρειάζεται κάποιον να είναι δίπλα του όλη την ώρα. Μπορώ να είμαι εγώ εκεί πέρα και να επιβλέπω και να παίρνω αποφάσεις σχετικά με αυτό το μωρό, όσο η υπόλοιπη ομάδα κάνει την επίσκεψη σε όλα τα υπόλοιπα μωρά στη μονάδα. Και τέλος, είμαι υπεύθυνη για όσα μωρά χρειάζεται να διακομιστούν στο νοσοκομείο μας εδώ και γενικά δέχομαι διάφορες κλήσεις σχετικά για να δώσω την άποψή μου σε σχέση με άλλα μωρά που είναι σε άλλες μονάδες. Γενικά εδώ είμαστε μια πολύ μεγάλη ομάδα, πολύ μεγάλη μονάδα, είναι εντατική νεογνών level 4 που είναι η πιο πλήρης εξοπλισμένη μονάδα που μπορούμε να κάνουμε τα πάντα για τα μωράκια. Αλλά υπάρχουν και μικρότερες μονάδες οι οποίες έχουν μωρά που έχουν κάποια προβλήματα τα οποία μας μπορούν αυτοί να διαχειριστούν. Ας πούμε κάποιο μωρό που έχει υπογλυκαιμία και χρειάζεται κάποια υγρά για λίγες μέρες, ή μωρό που χρειάζεται ήπια αναπνευστική υποστήριξη, για παράδειγμα high flow για λίγο. Οπότε, αλλά πολλές φορές αυτές οι μονάδες μπορείτε να χρειαστούν την άποψή μας, επειδή εδώ είμαστε level 4 μονάδα, οπότε μπορεί να με πάρουν τηλέφωνο για να με ρωτήσουν κάτι σχετικά με τα μωρά που έχουν εκεί, ή μπορεί τα μωρά που έχουν εκεί να χρειαστούν διακομιδή στη δική μας μονάδα. Οπότε σε εκείνη την περίπτωση εγώ κανονίζω αυτή τη διακομιδή. Η ομάδα που έχουμε εδώ που κάνει τις διακομιδές απαρτίζεται από μια νοσοκόμη, η οποία είναι ειδικά εκπαιδευμένη για διακομιδές, και έναν αναπνευστικό θεραπευτή. Αλλά οπότε σίγουρα θα πάνε αυτοί οι δύο. Αλλά σε κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις, άμα το μωρό είναι πολύ άρρωστο ή άμα είναι πάρα πολύ πρόωρο ή άμα για κάποιο λόγο θεωρούμε ότι χρειάζεται και ένας γιατρός μαζί, μπορεί και εγώ να πάω μαζί. Αλλιώς άμα δεν πάω μαζί, κάθομαι πίσω σαν medical control και όταν είναι εκεί η νοσηλεύτρια και ο αναπνευστικός θεραπευτής, με παίρνουν τηλέφωνο για να μου πούνε πώς θα πάει το μωρό, τι έχουν κάνει μέχρι τώρα, τι άλλο πρέπει να κάνουμε κτλ. Οπότε αυτή γενικά είναι η ρόλη που έχω αυτή την εβδομάδα, γι' αυτό και κάθομαι στο γραφείο. Ναι. Τώρα πριν από λίγο είχαμε μία γέννα διδήμων, τα οποία γεννήθηκαν πρόωρα, οπότε ήρθαν στην εντατική και περιμένουμε να δούμε τι άλλες γέννες θα έχουμε σήμερα. Τώρα είχαμε μία ακόμα εισαγωγή για ένα μωράκι το οποίο έπρεπε να έρθει για να πάρει αντιβιωτικά για μερικές μέρες. Ναι, έπρεπε να πάρει αντιβιωτικά επειδή υπήρχε υποψία ότι η μαμά έχει χώρια αμνιονίτιδα. Οπότε με βάση κάποια κριτήρια που έχουμε εδώ, αποφασίζουμε αν πρέπει να καλύψουμε τα μωρά με αντιβιωτικά. Και αυτό το μωρό έπρεπε να πάρει αντιβιωτικά για μερικές μέρες και παράλληλα στέλνουμε κάποια εργαστηριακά και καλλιέργεια αίματος, και άμα όλα είναι εντάξει και δεν υπάρχει τίποτα στην καλλιέργεια αίματος, τότε σταματάμε τα αντιβιωτικά και το μωράκι μπορεί να πάει πίσω με τη μαμά του και τον μπαμπά του. Και τώρα πρέπει να βάλω μια ομφαλία κεντρική γραμμή σε ένα μωρό, οπότε ήρθα να πάρω το καρότσι με όλες τις προμήθειες προκειμένου να βάλουμε αυτή τη γραμμή. Αυτό είναι το καρότσι που έχει άπειρα πράγματα. Κάθε φορά μετά από κάποιο procedure, κάποια επέμβαση,
το τσεκάρουνε, το καθαρίζουνε, το ξαναγεμίζουνε με όλες τις προμήθειες που χρειαζόμαστε και βάζουν αυτή την ταινία που υποδεικνύει ότι είναι καθαρό και πλήρως εξοπλισμένο. Τώρα έχω έρθει πάλι στο γραφείο, η ομφαλία γραμμή πήγε καλά. Τώρα κάθομαι για λίγο στο γραφείο και στα κανένα μισά ώρα έχω να συνοδεύσω ένα μωράκι στο μαγνητικό τομογράφο, το οποίο χρειάζεται να κάνει μια μαγνητική εγκεφάλου και είναι διασωληνωμένο, οπότε πρέπει να πάω μαζί του για να βεβαιωθώ ότι θα παραμείνει διασωληνωμένο ή άμα χρειαστεί κάποιες αλλαγές στις ρυθμίσεις του αναπνευστήρα και επίσης μπορεί να χρειαστεί κάποιο φάρμακο κατά τη διάρκεια της απεικόνησης. Οπότε θα το συνοδεύσω και κατά τα άλλα περιμένω να δω τι άλλο μας περιμένει σήμερα. Είχαμε και μία άλλη εισαγωγή, ένα άλλο πρόωρο μωράκι πριν από λίγο και σκέφτηκα όσο περιμένω εδώ να σας εξηγήσω περισσότερο τι είναι αυτή η ομφαλία γραμμή, γιατί είναι κάτι που κάνουμε πάρα πολύ συχνά στα μωρά που γεννούνται πρόωρα και σε μεγαλύτερα μωρά. Γενικά μωρά που θα χρειαστούν κάποια ενδοφλέβια γραμμή για πολύ καιρό. Προτιμάμε να χρησιμοποιούμε την ομφαλία γραμμή άμα είναι με το που έχουν γεννηθεί και μπορούμε να την τοποθετήσουμε, γιατί αργότερα ο ομφαλίος λόρος αποξηραίνεται και δεν μπορούμε πια να χρησιμοποιήσουμε την φλέβα που είναι εκεί. Αλλά γενικότερα, άμα ξέρουμε ότι κάποιος θα χρειαστεί ομφαλία γραμμή από την αρχή, προτιμούμε να χρησιμοποιούμε αυτή την κεντρική γραμμή μέσω της ομφαλίας φλέβας, γιατί όπως μπορείτε να φανταστείτε τα μωρά έχουν πάρα πολύ λεπτές φλέβες, οπότε ό,τι βάζουμε περιφερικά είναι πολύ εύκολα είτε να βγει ή κάπως να το χάσουμε, να μην μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε πια, ενώ αυτή η γραμμή στην ομφαλία φλέβα μπορεί να παραμείνει εκεί για πολύ καιρό και μπορούμε να βάλουμε πολλά υγρά και φάρμακα από εκεί και ό,τι άλλο μπορεί να χρειαστεί το μωράκι. Οπότε στην ουσία με αυτός είναι ο ομφαλίος λόρος που κανονικά συνεχίζεται και είναι ενωμένος με τον πλακούντα και όταν νιώθει το μωρό κόβεται. Μέσα στον ομφαλίο λόρο υπάρχουν δύο αρτηρίες και η φλέβα και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη φλέβα για να τοποθετήσουμε τον καθετήρα, όπως βλέπουμε εδώ. Και αυτός ο καθετήρας μπαίνει μέσα από την ομφαλία φλέβα και πηγαίνει σε ένα από τα μεγάλα αγκία του σώματος που είναι η κάτω κύλη φλέβα που επιστρέφει το αίμα προς την καρδιά και στην ουσία αυτός ο καθετήρας μπαίνει εδώ μέσα και τελικά καταλήγει κάπου εδώ, όχι μέσα στην καρδιά, αλλά εκεί που ενώνεται στην ουσία η κάτω κύλη φλέβα με την καρδιά και αυτός ο καθετήρας είναι κεντρικός καθετήρας που μπορεί να παραμείνει εκεί μέχρι και 7 μέρες και μπορείς να δώσεις, όπως είπα, πολλά φάρμακα και πολλά υγρά από εκεί. Κατεβαίνω λίγο γρήγορα να πάω να πάρω έναν καφέ πριν την μαγνητική. Λοιπόν, εξασφάλισα τον καφέ που είναι απαραίτητος για να πάει καλά το υπόλοιπο της ημέρας. 3 hours later. Τελείωσα με ένα πρώτο consult που είχα να κάνω για μία μανούλα και τώρα έχω άλλα 2. Οπότε πηγαίνω να κάνω αυτό. Και είχε πλάκα γιατί πριν από λίγο σας έλεγα για τα μωρά που μπορεί να έχουν γαστρόσχηση και ένα από τα consults που έχω να κάνω είναι για ένα τέτοιο μωρό που θα γεννηθεί τις επόμενες μέρες. Λοιπόν, και officially τελείωσε η μέρα. Τώρα φεύγω από το νοσοκομείο. Ευτυχώς οι μέρες είναι ακόμα μεγάλες, οπότε έχουμε ακόμα ήλιο. Περπατάω προς το αμάξι για να πάω σπίτι και έχει πάρα πολύ ήλιο. Τέλεια, γιατί όλη μέρα δεν είχα δει καθόλου τον ήλιο, γιατί ήμουν κλεισμένη μες στη μονάδα. Οπότε απολαμβάνω. Αλλά χρειάζομαι γυαλιά ηλίου, έχω τυφλωθεί εδώ. Ήθελα να σας πω μερικά ακόμα πράγματα σχετικά με την ημέρα μου, για να καταλάβετε λίγο πώς είναι το πρόγραμμα. Στην ουσία πηγαίνω το πρωί κατά τις 7 και 4, το 7.30 και μεταξύ 7.30 με 8.30 έχουμε αυτό που λέμε το πρωινό intake, στο οποίο μαζευόμαστε όλη η ομάδα της εντατικής που περιλαμβάνει τους εξειδικευόμενους, τους fellows σαν εμένα, τους ειδικευόμενους, τους nurse practitioners και physician assistants που και αυτοί καλύπτουν ασθενείς και τους συνογνωλόγους που επιβλέπουν όλους εμάς και κάποιες νοσοκόμες που είναι οι υπεύθυνες εκείνη τη μέρα και συζητάμε για τους διάφορους ασθενείς που έχουν εισαχθεί στην εντατική τους τελευταίες 24 ώρες
Και επίσης συζητάμε για αναμενόμενες γεννήσεις εκείνη την ημέρα και άμα είναι κάποιες γεννήσεις που είναι υψηλού ρίσκου, όπως σας είπα νωρίτερα, κάποιο μωρό που είναι πολύ πρόωρο ή έχει κάποια άλλη ανομαλία. Και γενικά κάπως σχεδιάζουμε το πώς θα διαχειριστούμε την γέννηση αμέσως μετά τον τοκετό, τι τύπου υποστήριξη θα χρειαστεί το μωρό, καθώς επίσης και ποια θα είναι τα αμέσως επόμενα βήματα με το που εισαχθεί το μωρό στη μονάδα. Και επίσης συζητάμε για τους ασθενείς που είχαν εισαχθεί τις τελευταίες 24 ώρες και κατά τη διάρκεια αυτής της συζήτησης είναι επίσης μια ευκαιρία να διδάξουμε κάποιους από τους ειδικευόμενους, οπότε εμείς σαν fellows έχουμε αυτή την ευθύνη να κάνουμε στην ουσία κάποια μαθήματα στους ειδικευόμενους ή κατά τη διάρκεια του review των ασθενών ή μετά, αφού έχουμε μιλήσει για τους ασθενείς. Έχουμε κάποια ώρα κατά τη διάρκεια της οποίας μπορούμε να συζητήσουμε διάφορα θέματα τα οποία είναι σχετικά με την ογνολογία. Και αυτό γίνεται μεταξύ 7.30 και 8.30 και μετά στις 8.30 είχα να μπω σε μια κλήση στο Zoom που είμαι εγώ σαν εκπρόσωπος της εντατικής νεογνών και μετά οι μευτήρες και οι maternal fetal medicine specialists, οι οποίοι είναι ειδικοί γυναικολόγοι μευτήρες οι οποίοι έχουν εξειδικευτεί σε γεννήσεις, σε εγκυμοσύνες υψηλού ρίσκου και πώς να τις διαχειρίζονται. Με ενημερώνουν στην ουσία για το άμα είχαν τις πρόσφατες εισαγωγές που είχαν και άμα κάποια από αυτές τις εισαγωγές περιμένουμε ότι θα γεννήσει και ότι το μωρό θα χρειαστεί εντατική νεογνών. Και στην ουσία μου δίνουν κάποιες πληροφορίες τις οποίες θα χρειαστώ εγώ για το υπόλοιπο της ημέρας. Και μετά εγώ ενημερώνω όλη την υπόλοιπη μονάδα για το τι αναμένεται το υπόλοιπο της ημέρας από άποψη γεννήσεων. Και μετά, όπως σας είπα, είχα να κάνω διάφορα consults όπου συναντήθηκα με μανούλες που είτε περιμένανε μωράκια να γεννηθούν πρόωρα ή που είχαν κάποια θέματα, για παράδειγμα το μωρό που είχε τη γαστρόσχηση, το οποίο παρεμπιπτόντως γεννήθηκε σήμερα. Όταν έφευγα εγώ μας φωνάξανε για τη γέννησή του, οπότε θα το συναντήσω αύριο. Σήμερα ευτυχώς δεν είχαμε καμία διακομιδή, yay, οπότε δεν χρειάστηκε να ασχοληθώ με αυτό. Και αυτά, και η μέρα μου τελείωσε στις 5. Sorry. Και η μέρα μου τελείωσε στις 5, όπου έκανα στην ουσία sign out στον επόμενο fellow που θα ερχόταν για το βράδυ. Και θα συνεχίσω με το ίδιο πρόγραμμα 7.30 με 5 για όλες τις υπόλοιπες μέρες της εβδομάδας, Δευτέρα με Παρασκευή. Και ευτυχώς Σαββατοκύριακο το έχω κενό, γιατί στην Αμερική σαν ειδικευόμενη και τώρα σαν fellow πολλά από τα Σαββατοκύριακα τα δούλευα δυστυχώς, αλλά αυτό το Σαββατοκύριακο είναι κενό. Οπότε έτσι κάπως θα κυλήσει η εβδομάδα. Οπότε ναι, λέω κάπου εδώ να σας αφήσω, γιατί δεν θα κάνω τίποτα άλλο σπουδαίο στο υπόλοιπο της ημέρας. Όπως σας είπα, λογικά θα πάω κάποια βόλτα και μετά θα φάω βραδινό και μετά θα πάω για ύπνο, γιατί αύριο το πρωί έχω να σηκωθώ πάλι νωρίς, κατά τις 6. Μου λοιπόν, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, άμα θέλετε να κάνω και άλλα βίντεο παρόμοια, άμα θέλετε να κάνω βίντεο πιο πολύ από το νοσοκομείο ή και εκτός του νοσοκομείου, γράψτε μου από κάτω τι ερωτήσεις έχετε σχετικά με την ειδικότητά μου, την παιδιατρική και την νεογνολογία ή με την Αμερική και με το πώς είναι η ειδικότητα εδώ και η διαδικασία και γενικά με τη ζωή στην Αμερική. Και σας το υπόσχομαι, πραγματικά σας το υπόσχομαι ότι θα απαντήσω στις ερωτήσεις. Θέλω όντως πάρα πολύ να το κάνω και έχω δει και τα μηνύματά σας και τα σχόλια που έχετε γράψει στα άλλα βίντεο και όντως το έχω στο νου μου να το κάνω. Απλώς, όπως μπορεί να καταλάβετε και από αυτό το βίντεο, το πρόγραμμα γενικά είναι πολύ απαιτητικό και έχω πάρα πολλές ώρες δουλειάς. Και γενικά, ενώ αυτά τα βίντεο μας αρέσει πάρα πολύ να τα κάνουμε, θέλουν όντως χρόνο και για να τα βγάλουμε και για να τα κάνουμε edit. Αλλά δεν σας έχω ξεχάσει, οπότε γράψτε μου από κάτω τις ερωτήσεις σας και τα σχόλιά σας και άλλες προτάσεις που έχετε για βίντεο. Και γενικά χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε και που μπόρεσα να μοιραστώ μαζί σας ένα κομμάτι της ημέρας μου σαν fellow νεογνολογίας. Κάντε like άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe άμα δεν έχετε κάνει ακόμα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και να αγαπάτε πολύ και κυρίως εσάς. Γεια σας!